αυτό που λέει το τραγούδι «Τα 4 τα σπίτια», αυτή η τοποθεσία είναι γνωστή από τη Ρωμαϊκή ακόμα εποχή, και μετά στην τουρκοκρατία. Αλλά αυτή η εποχή της τουρκοκρατίας συμπληρώθηκε από ανθρώπους που ήρθαν από τη Θεσσαλονίκη προς τα πάνω, γιατί το μέρος εδώ ήταν ελεύθερο, δεν ήταν τουρκοκρατούμενο, γιατί τους Τούρκους ενδιέφερε πάρα πολύ η περιοχή αυτή, γιατί δεν είχε οικονομικό. Ακριβώς. Λοιπόν, και... δεν είχε οικονομία, είχε τα ζώα. Δεν είχαν ζώα, καλλιεργούσαν αυτοί οι ζώα, καλλιεργούσαν τη γη. Άρα πηγαίναν διαφόρους όπου είχε και καλλιέργεια. Λοιπόν, άλλα τα αφήνανε πιο... Δεν ήταν και προσβάσιμο. Μετά συμπληρώθηκε από τους Υπηρώτες, γιατί εμείς είμαστε μεν κοντά στην Ήπειρο, αλλά τα στοιχεία, τα τραγουδιά, οι χωροί είναι Υπηρώτικοι. Αυτό μετά τον Αλή Πασά, αυτό μετά τον Αλή Πασά. Είναι κάτι που το ακούμε σε πολλά σημεία του. Το 1804 που χτίστηκε το Γεφύριο, για να έχουν επικοινωνία οι δύο οικισμοί εδώ. Άντε δέστε και κοντά κάτω στη Μαγιόρκη που σας έλεγα πριν, μου λέγανε ότι πολλές οικογένειες είχαν έρθει μετά τον Αλή Πασά. Δεν ήταν μία και δυο. Μια μεγάλη μερίδα έχει η Αλυσάζα. Η δική τέτοια, και μια μερίδα με τα πρόβατα ήρθαν προς τα δόση. Βαλάδες δεν είχατε καθόλου εδώ? Βαλάδες. Όχι, τους τουρκόφωνους. Ναι, στον Αγιώργη. Κάτω ξέρω, εδώ πάνω. Όχι, δεν υπάρχει. Εκεί έχουν επικοινωνία ακόμα. Έχουν, ναι. Κάνουν διοργάνωση. Ούτε πόντιους. Πριν 5 χρόνια πήγα έτσι σε ένα χωριό εδώ κάτω, στα Ρεβινά. Όπως περνούσα το χωριό, από εκεί ήταν μια αφιτερία και πριν μια εβδομάδα ήρθαν οι Τούρκοι που έμειναν στο χωριό. Να δουν το χωριό στο παλιό. Τα σπίτια. Κάθε 2-3 χρόνια διοργανώνουν κάτι. Έρχονται, κάνουν και τα φαγητά, τα παλιά, τα ταράσουν, ωραία πράγματα. Αυτό γίνεται και εμείς που πάμε στην Τουρκία. Τα ήθη και τα έθιμα τα παλιά. Παραδείγματος χάρη τώρα που έχουμε εδώ, η γιορτή της Αγίας Παρασκευής σε κάθε κρατούμε ζωντανά ακόμα αυτά τα οποία κληρονομήσαμε από τους γονείς μας και από τους παππούδες. Πηγαίνουμε στην εκκλησία επάνω, εκεί το βακούφι που είχες προηγουμένως μαγειρεύει η εκκλησία και παλιά το φαγητό αυτό το μοίραζε περισσότερο στους επισκέπτες. Ο επισκέπτες εδώ και ερχόταν να γλεντήσουν. Άρα το μοναδικό βακούφικο είναι και στην Αγία Παρασκευή. Ναι, εκεί μαγειρεύουν λοιπόν και παίρνουμε εμείς οι κάτοικοι από εδώ από τα σπίτια μας, μαγειρεύουμε κι εμείς και σε κατσαρόλες και σε πιάτα τα πηγαίνουμε στο λένε. Γιαχνί. Το γιαχνί είναι φαγητό κρέας με κρεμμύδι. Σαν στιφάδο. Έχει ρύζι. Εμείς τότε το λέγαμε γιαχνί. Και τώρα το λέγαμε. Αλλά τώρα δεν το φτιάχνουμε. Το φτιάχνουμε πιλάφ. Και παίρνουμε όλοι λοιπόν υποχρεωτικά και το φτιάχνουμε στο χέρι. Οι νοικοκυρές εδώ από το βράδυ Τώρα που θα πει ο Φρέντι να δαχτεί, θα το πω να γυρίσει με κάποια αρκεύματα όλη τη νύχτα κοιμόμαστε εκεί, αλλά και οι μαγείριζες κόβανε το κρέας, το οποίο κρέας το προμηθευόταν από πού? Από τους κτηνοτρόφους εδώ του χωριού, δωρεές. Εσύ έβαζες μια προπατήνα, εγώ έβαζα ένα αρνί, ο άλλος έβαζε μια κατσίκα, μια γίδα δηλαδή, και οι γυναίκες το τεμαχίζανε, το μαγειρεύανε το πρωί, καζάνια μεγάλα, με φωτιά που ανάβαμε με ξύλα και μετά ρίχναμε και τα κρεμμύδια και όταν ερχόταν η ώρα να το φάμε, πηγαίναμε όλοι με το πιάτο στο χέρι, μας βάζανε με την κουτάλα το φαγητό, το παίρναμε και το πηγαίναμε εκεί που σχεδόν όλες οι οικογένειες που είχαν σχέσεις συγκεκριμένες ή με τη γειτονιά. Εσύ πήρες από εκεί το προϊόν, η βελενουδιά εκεί πάνω, όπως είναι ο Πλάτωνας, και στρώνανε οι γυναίκες
τα τραπεζομάτια, όπως του λέγει. Και γύρω-γύρω εμείς καθόμαστε στο Σταυροπόδι και τρώγαμε το δικό μας το φαγητό που φέρναμε από το σπίτι και το φαγητό από την εκκλησία. Και τώρα, ναι. Κατά σόγια. Ναι. Παρέες. 7 παρέες πρέπει να είναι, 7-8 παρέες. Πώς τα λέγανε? Η συγγένεια τα χωριά που φαλκάρια, δηλαδή που είχαν συγγένεια και ήρθαν από τάδε χωριό. Φαλκάρια. Και κάθε ένας είχε το δέντρο του, δηλαδή κάθε φαλκάρι είχε το δικό του δέντρο. Στα 8 κομμάτια. Κοιτάξτε, υπάρχουν τα δέντρα αυτά, τα πελανιδιά του καθενός. Όχι τώρα, όχι. Τώρα Έγινε και πιο καλύτερο τώρα. τραπέζια. Τώρα φτιάξαμε τραπέζια, Ο σύλλογος. καρέκλες, ο Παγκάκια, Μαθητικός παγκάκια. Σύλλογος, και τρώμε εκεί, μοντέρνα. Δεν μπορεί τώρα η κοπέλα που φοράει μίνι να καθίσει όπως καθόμαστε εμείς στο Σταυροπόδι. Κάθεστε όμως ακόμα κατά οικογένεια. Ναι, κατά παρέες, ναι. Ας πούμε μια παρέα έχει μπορεί να έχει. Τότε τραγουδούσαμε τα δικά μας τα τραγούδια, όλες οι παρέες τραγουδούσαμε τα δικά μας τα τραγούδια, αυτά τα οποία κληρονομήσαμε από τους γονείς μας και από τους παππούδες μας. Τώρα δυστυχώς δεν. Αλλά παλιά, εδώ και 40 χρόνια, όλες οι παρέες Έχεις την ομορφιά σου, έχεις την αρκουδιά σου. και μετά Από παρέα, από σπίτι σε σπίτι, σε κάθε δέντρο πηγαίνανε σε κάθε δέντρο, παίζανε τα τραγούδια που ξέρανε αυτοί, που θέλαμε εμείς, και μετά κάναμε γενικό χορό, στον Πουράμιο χώρο της Αγίας Παρασκευής. Τραγουδούσαμε πρώτα τον Ισμαήλ Αγά και κάναμε 3-4 κύκλους. 2 κύκλους κάναμε οι άντρες, πρώτα μπροστά ήταν οι γέροντες, 70 μετά τον άλλο Ζαχόρυβη ήταν ο μεγαλύτερος του χωριού. αυτός που προσπαθούσε ήταν ο μεγαλύτερος σε ηλικία και η μεγαλύτερη γυναίκα στην ηλικία. Αλλά είχε σχέση ο πρώτος με τη γυναίκα. Ή θα ήταν η γυναίκα του, ή θα ήταν η νύφη του, ή θα ήταν η κόρη του, πάντως συγγενικό του πρόσωπο. Και αφού λέγαμε τον Ισμαήλ Αγά, ο οποίος ο Ισμαήλ Αγά είναι ο εθνικός ύμνος του χωριού μας, αυτό το τραγουδάκι του είναι «Μας άρεσε η Ισμαήλ Αγά, η Φούρκα και η Σαμαρίνα, γύρευε στον Αγωτσικό, τα 4 τα σπίτια». Όχι αρματωμένος, το λένε οι βλάχοι. Το δικό μας είναι τα 4 τα σπίτια. Ακριβώς. Δεν σ' άρεσαν και τα 4 τα σπίτια. Που πάνω κλέφτες φώναζαν, κλέφτες φωνάζαν. Η Ισμαήλ με ρίξε τα άρματα, τα φλούρο καπνισμένα. Και ο Ισμαήλ Αγάς ερχόταν εδώ, τι να κάνει, να καταλάβει τα χωριά όλα αυτά. Είχαν χρήμα, γιατί δεν δίνανε καθόλου φόρο στους Τούρκους, οι δικοί μας εδώ. Και ήρθε να τα καταλάβει, να μας πιέσει, να μας αναγκάσει και να μας πει πρέπει οπωσδήποτε και εσείς να πληρώνετε φόρο και να μην αισθάνεστε ότι είστε ελεύθεροι, γιατί είχαν μάθει ότι πολλοί ήρθαν από το Σούκ εδώ. Και άρα θέλουν να είναι ελεύθεροι όπως ήταν οι Σουδανοί, όπως ήταν κάτω στη Μάνη, όπως ήταν στα σφαγιά της Κρήτης. Ελεύθεροι, χωρίς καμιά τουρκική εισβολή. Το ίδιο γινόταν και εδώ. Εδώ το μέρος αυτό ήταν ελεύθερο από τους Τούρκους. Αλλά στέλνανε οι Τούρκοι πάρα πολύ τους Αλβανίτες. Οι οποίοι Αλβανίτες ήταν μισθοφόροι. Και οι Αλβανίτες αυτοί οι οποίοι είχαν εξισλαμιστεί, γιατί υπάρχουν και οι Αλβανίτες οι οποίοι είναι ορθόδοξοι. Και αυτοί οι περισσότεροι είναι κάτω στο νομό Αττικής, στην Εύβοια και αυτοί έχουν εξισλαμιστεί, είναι χριστιανοί ορθόδοξοι. Υπάρχουν όμως και οι άλλοι, οι Ισλαμιστές, οι οποίοι ήταν πάρα πολύ φοβατικοί με τους Τούρκους και δέρνανε και χτυπάγανε και καίγανε, σπάζανε εδώ, αρπάζανε και είχαν γίνει ο φόβος και ο τρόμος εδώ της περιοχής.
Και εδώ περισσότερο αυτός φοβόταν τους Αρβανίτες και όχι τους Τούρκους. Επειδή οι Αρβανίτες απέτυχαν, ήρθαν μετά οι Τούρκοι. Ο Ισμαήλ Αγάς, παραδείγματος χάρη, ήρθε εδώ, κάνανε καρτέρι. Κάνανε καρτέρι σε μια περιοχή εδώ πέρα, δύσματη, πάρα πολύ στενή. Τον φωνάξει από τον Μαρίνη, ρίξε κάμερα, του πας, εδώ θα σε σκοτώσουμε να σου κάνουμε. Και με συσσανές από ένα σημείο του βουνού, τον πυροβολήσαν, τον δραπατήσαν, σχεδόν τον σκοτώσαν και ήρθαν και τον κλάψαν εδώ σε μια φορά. Τσούρκος. Ο Τσούρκος ήταν ιδιοκτήτης. Ο πρώτος πρόεδρος του χωριού. Δεν ξέρω, υπάρχει επίδεικτο στο λόγο. Υπάρχει και τον θάψαν εδώ. Και από τότε δεν πάτησε τουρκικό κομμάτι. Μέχρι και το 1905 γιατί όλο το χωριό μετά ασχολήθηκε με την κτηνοτροφία και όχι με την καλλιέργεια. Και περισσότεροι κτίστες από πέτρα, πάρα πολύ καλοί κτίστες, χειρατζίδες με τα πουλάκια, το 80-90% ήταν κτηνοτρόφοι. Και ερχόταν εδώ. Τώρα το χωριό αυτό δυστυχώς η κτηνοτροφία παγκοσμίω, λίγες υπάρχουν, αλλά είναι 35-40 πρόβατα και τώρα είναι 500 πρόβατα και περίπου γίνει. Δεν έκανε πάνω από αυτό. Και το χωριό τι κατοικείται από τους συνταξιούχους, από πάρα πολλούς δημοσίους υπαλλήλους, πρέπει να το αναφέρουμε. Έχει πολλούς δημοσίους υπαλλήλους. Παλιά κάθε σπίτι είχε από 2 μέχρι 3 φοιτητές, οι οποίοι λόγω της δυσκολίας που είχαν τα πρόβατα και τα ίδια, όλοι μας και οι γονείς μας οι ίδιοι μας παρότριναν να μην ακολουθήσουν τα πρόβατα και τα ίδια. Δημόσιοι Εκπαιδευτική. Και όλοι αυτοί που έρχονται τώρα εδώ αυτού του κλάδου. Και πολύ περισσότερο πρέπει να πούμε ότι έχουμε και μορφωτικό πολιτιστικό σύλλογο που έφτιαξε και είναι το μοναδικό χωριό το καλοκαίρι που ερχόμαστε εδώ έχει και βιβλιοθήκη. Στο κοινωνικό κατάστημα εδώ λοιπόν, η βιβλιοθήκη που όλοι οι νέοι και οι νέοι. Θωμά, να πω ότι δεν την έφτιαξε ο Μορφωτικός Σύλλογος. Την ίδρυσα και την έφτιαξα εγώ. Επί 18 χρόνια. Αλλά τη δώρισα στο Μορφωτικό Σύλλογο. Τίποτα, εδώ δεν έχει. Έχει όμως, είναι οξυλάρης, το διατηρεί και μένουν εδώ και τα δύο τα ταβέρνες. Ακριβώς. Και ο Μορφωτικός Σύλλογος δεν είναι περισσότερο εδώ. Αναθέσαμε την επίβλεψη της βιβλιοθήκης την κυρία Μέλια, η οποία είναι ψυχή της βιβλιοθήκης. Και μάλιστα τόσο πολύ που όλοι οι νέοι και οι νέες είναι ευγνώμονες στο πρόσωπό της γιατί βρίσκουν χρόνο να διαβάσουν. Ευχαριστώ. Και πολλοί, επί 18 χρόνια έχουν διαβάσει 2.000 βιβλία. Πόσα χρόνια είναι η βιβλιοθήκη, 2.000 δάνεισα εδώ στο χωριό. Ναι, με τόσους λίγους κατοίκους, 500 κατοίκους το καλοκαίρι. Τα παιδάκια με ένα βιβλίο στο χέρι περπατάνε. Τώρα είναι με ένα κουμπιότι. Και αν τη δείτε είναι μια κούκλα. Να πάτε μετά να τη δείτε. Ήταν άλλοι δύο Χασίδες και το ολόκληρο Μπέρτερ. Πέταξαν έξω το Χασίδι, δήμαρχος